να αρχίσουμε να παρασκευάζουμε το κοντοσούβλι φούρνο. Για το κοντοσούβλι θα χρειαστούμε σπάλα ή μπούτι χοιρινό χωρίς κόκαλο, ξεκοκαλισμένο, και τα υπόλοιπα υλικά τα οποία θα δείτε στην κάρτα που θα περάσει σε λίγο. Εμείς όμως αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να κόψουμε σε χοντρά κομμάτια το κρέας μας. Κόψαμε λοιπόν τα κομμάτια κρέας σε κεμπάπ. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγη σόγια για να μαρινάρουμε το κρέας, και επειδή θα τα σκεπάσουμε αυτά με σκέπη, η σόγια έχει την ιδιότητα να απορροφάει την πολλή οσμία από το αρνί. Θα αλατοπιπερώσουμε. Αν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε και λίγο σκόρδο. Αυτό είναι στη δική σας προαίρεση, προαιρετικά θα βάλετε λίγο σκορδάκι, λεμόνι και λίγο κεφαλοτήρι. Αυτό όλο τώρα θα το πασαλείψουμε με λίγη μουστάρδα και με τα χέρια μας ανακατεύουμε όλα αυτά τα υλικά σε ένα μείγμα. Εάν αυτό το πράγμα το κάναμε 2 ώρες πριν και τα αφήναμε στο ψυγείο ή και από την προηγούμενη το βράδυ, ακόμα καλύτερα, η γεύση θα ήταν καλύτερη, γιατί το κρέας θα απορροφούσε τα μυρωδικά και όλα αυτά τα υλικά που βάλαμε και γευστικά θα είχαμε καλύτερο αποτέλεσμα. Έχουμε λοιπόν εδώ κομμένα χοντρά κομμάτια πιπεριά, ντομάτα και κρεμμύδι. Την ντομάτα θα σας δείξω, αυτήν παίρνουμε τη φλούδα της, τη χοντρή και όχι το μέσα. Και το κόβουμε κομμάτια. Ξεκινάμε λοιπόν με πιπεριά του κρέατος, κρεμμύδι, ένα παρά ένα δηλαδή, και άλλο κομμάτι κρέατος, να βάλουμε ντομάτα, ξανά κρέας, ξανά πιπεριά. Ας το αφήσουμε αυτό. Όταν ψήνονται το κρέας με τα λαχανικά μαζί, δεν υπάρχει καλύτερος συνδυασμός γεύσεων και το αποτέλεσμα είναι τόσο ωραίο και στη γεύση όσο και στη μυρωδιά. Και τώρα θα έρθουμε στη δεύτερη φάση. Έχουμε εδώ πέρα μπόλιες, σκέπες όπως τις λένε, με το οποίο θα τυλίξουμε αυτό το κοντοσούβλι, και έχει διπλή δράση. Αφενός μεν επειδή θα γίνει στο φούρνο, θα προφυλάξει το κρέας να μην ξεραθεί, αφετέρου θα του δώσει μία ωραία γεύση, όπως θα λιώσει το λίπος του και θα το λιπαίνει την ώρα του ψησίματος. Θα τοποθετούμε μέσα στο ταψί και μια που έχουμε χώρο μπορούμε να κάνουμε συγχρόνως και ένα μεζεδάκι. Θα πάρουμε μελιτζάνες, έτσι ολόκληρες όπως είναι, τις οποίες θα τις τρυπήσουμε σε πολλά μέρη και θα τις βάλουμε και αυτές να ψηθούν μέσα. Προσθέτουμε λοιπόν λίγο λάδι, πολύ λίγο γιατί οι σκέπες θα βγάλουν το δικό τους, λίγο νεράκι ή λίγο κόκκινο κρασί. Βάζουμε αλατοπίπερο πάνω από τις σκέπες, βάζουμε λίγο λεμόνι πάλι και θα το βάλουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς. Να το σκεπάσουμε καταρχήν για καμία ώρα και μετά να το βγάλουμε για να πάρει η σκέπη και το κρέας μας ένα ξεροψήσιμο. Έτσι λοιπόν το βάζουμε στο φούρνο μας στους 180 βαθμούς. Το κοντοσούβλι είναι έτοιμο.
Μαζί με αυτό όμως είναι έτοιμες και οι μελιτζάνες. Ας πάρουμε λοιπόν τις μελιτζάνες. Και θα τις ανοίξουμε μικρούλα και δεν είχε πολύ ψήφο. Τώρα με ένα πυρουνάκι θα τις πατήσουμε έτσι ελαφρά. Έχουμε τυρί φέτα σε τρίματα που μπορούμε να βάλουμε εδώ. Μισή σκελίδα σκόρδο στην κάθε μελιτζάνα μας. Θα προσθέσουμε λίγο φρεσκοκομμένο κρεμμυδάκι, ελαιόλαδο και για όσους θέλετε λίγο ξύδι για ορεκτικό. Σαν πρώτο πιάτο ας το γαρνίρουμε και λίγο να πάνε μερικά χρώματα. Και λίγο μαϊντανό γύρω-γύρω. Έχουμε ένα πολύ όμορφο, πολύ νόστιμο και πολύ ορεκτικό πιάτο. Πάμε παρακάτω τώρα, στα κοντοσούβλια μας. Μπορούμε να τραβήξουμε το σουβλάκι. Σας το κόβω κιόλας για να το δείτε και από μέσα. Να το βάλουμε λίγο μαρουλάκι γύρω-γύρω. Άστε τις ντομάτες. Ένα πάρα πολύ ωραίο κοντοσούπι.